Ένα μουνί στην αχλαδιά και ψόλους από κάτω και η Λυσμητάνης έκανε μουνί κατέβα κάτω. Ένας παπάς από το κουσκούσι μια γυναίκα κυνηγούσε. Κάτσε τι θα να πω. Τι πες τότε. Κάτσε βρε ευλογημένη τώρα που είναι καυλωμένη. Όχι παπά θα λειτουργήσω, ας γαμίσω και ας χουρτάσω και την παπαδιά να χάσω. Έλα Λίτσα. Όλο το κόσμο γύρισα. Έλα. Πήγα και στο λακκούδι. Τη γλύκα που έχει υψηλή δεν το έχει το λοκούμι. Και πέσε κάτω ανάσκυλη και σήκωσε τα πόδια. Θα σου φυτέψουν μια ρουδιά να κρέμονται τα ρόδια. Ας την μπαταρία. Μπαταρία τώρα. Έλα Λίτσα, εσύ πες το. Για σκέψου κάτι άλλο. Έλα. Τώρα σε παίρνω ταινία. Ταινία, θα πας στη τηλεόραση, θα σε παίξω. Ναι. Ναι. Έλα Λίτσα, τα ξέχασες. Βέβαια, ξέχασα ένα κι άλλο. Ο παπά από την Καβάλα, δεν το ξέρεις. Ο παπά από την Καβάλα. Ναι, ένας παπάς που λένε έλα αυτό. Ωραίο είναι. Δεν το ξέρω. Ένας παπάς από την Καβάλα κυνηγούσε μια γαϊδάρα. Και πέσε κάτω ανάσκυλη και σήκωσε τα πόδια. Θα σου φυτέψω μια ρουδιά να κρέμονται τα ρόδια. Πάλι το πέρα. Μέσα που γεννήσατε αυτά. Γεννήσαν αυτό. Έλα, αυτό. Πού είναι αυτή που είναι τα τραγούδια για τη νέα. Δεν το είσαι. Γιατί δεν το λες. Όπα. Έχεις κανένα τραγούδια. Πες του παπά, απ' την Καβάλα, άντε. Θα πάμε από την Καβάλα. Απ' την Καβάλα κυνηγούσε. Μια γαϊδάρα. Μπράβο. Έλα να τη βοηθήσουμε τη Λίτσα. Άι βρε, ξέχασα πολλά. Ναι, εντάξει, τώρα είναι... Θα πιάσουν το κουζάκι. Ναι, ωραία, είναι... Σε βοηθάμε. Ένας κλείδωνας είναι, τα λέμε όλα τώρα, έλα, άντε. Εσείς βραγενήσατε μέσα του αυτό. Ποιο? Τι ήταν αυτό? Λίτσα! Λίτσα! Το γιατί δεν με θες κυρά! Όχι βρε, παράτα. Δεν θυμάμαι. Έχεις άλλη Λίτσα! Αν το βοηθήσετε. Τα παίρνεις και τα ξαναρίξεις μέσα. Μάγινα. Βρεις αυτό είναι το σημείο! Παραγγέλω Λίτσα, το παρακολουθείς το κινητό. Φύγετε και ροκυρό πίσω, αφήστε με την τράκ. Ναι, τώρα έχει τρακ, τώρα. Έχει Λίτσα, τώρα έχει τρακ. Βρε πάτε. Αλλά δε. Ξέχασα.
Για άξιο το κλείνω, να το ανοίξετε. Τούτο είναι το τελευταίο. Άντε, έλα. Εναμονή καυκίστηκε. Ανατολή και Δύση. Κανείς πως δεν ευρέθηκε ψωλή να το γανίσει. Ο ψόλος όταν τ' άκουσε βαρύ το κακουφάνι. Φτάχνει τα αρχίδια του φτερά και το μουνί του φτάνει. Παιδιά και του χρόνου. Και του χρόνου. Και να δείτε να κόψετε τα χαράτσια. Ναι. Μπράβο. Κι άλλο, πες. Όχι, τώρα είναι πολιτική εκδήλωση. Τώρα θα λέμε πολιτικά. Θα πούμε και πολιτικά. Ναι. Θα βρίζουμε το Σαμαρά, έλα. Το Σαμαρά, βρίσουμε το Σαμαρά. Έλα, τον βρίσουμε. Ναι. Μπράβο, έτσι είναι. Έτσι, σωστά. Έλα. Εδώ την έχω τη Λίτσα μέσα. Δεν μπορώ, στο διαδίκτυο να τα βάλεις μέσα. Ναι, τη Λίτσα. Πρώτη μούρη.